Έλα πάμε. Δεν βλέπω τεραμπάκι και ανησυχώ. Θα χαθεί το σήμα. Θα χαθεί η ευέλεια του, το λέω. Χάθηκε. Κόντεξ. Και πάτε μετά. Μαλάκα. Είναι γαμό. Όχο με. Όπως θα λύσει και πάει. Έτσι, δεν μας λέγεται δαιμονισμός. είδες τι έκανε. Εντάξει, το δέχομαι το ειδικά σχέδιο, εντάξει. Το παραδέχομαι. Γίνα, και κάνει το ίδιο που κάνεις πριν. Το πλάτσι, οπότε το μην υπάρχει μαλάκα. Αυτό τι έχει καπνίσει μαλάκα και παγιές. Μπορούμε να παραδεχτούμε. Θα μου το δώσεις μία ρε. Εγώ δεν έχω οδηγήσει καθόλου το μέσα. Γιατί δεν είναι πατήσει το γαμμένο. Μαλάκα μου φυσιώνει. Πω μαλάκα. Θα χάσει την ευέλεια πρόσχε. Επανέφερα το πως το έκανες. Στέβανε την κεφάλα σου. Πάρε Κι εγώ λίγο. εντάξει, Γάμο τίποτα. Κάτσε να κλείσω.